το ξεκινήσω. Λοιπόν. Στο τέλος. Έλα μωρέ. Πώς το έκανε αυτό? Λίγα το. Έχει... Αλλά θα... ανάποδα. Το μελάνι φέρει. Κάτω. Τι να ξέρω. Έχει στεγνώσει. Εντάξει, στεγνώσει. Δεν έχω κάνει. Εντάξει. Ένας τρόπος για να δούμε πόσο πρέπει να πάμε μέσα είναι να το σχεδιάσουμε και εδώ απ' έξω. Αυτό εδώ τώρα είναι 19 ακόμα κάτι. Έχουμε ακόμα. Να βάλουμε εδώ το τσόκ. Το τσόκ να το κάνουμε ένα κέντρο. Ήδη.
λάδι. Τραβάω βίντεο ρε, τι λάδι τώρα. Μόλις σκούζει. Βγάλω και λίγο έξω. Τόσο λίγο θα μου πήρε.